Στη Γάζα ξημερώνει άλλη μια μέρα τρόμου και πολέμου. Άλλη μια μέρα πανικού και μεταφοράς τραυματιών και νεκρών στα νοσοκομεία. Βομβαρδισμοί που σημειώνονται δίπλα στα αντίσκηνα χιλιάδων αμάχων για να τους διαδεχθούν οι ρηπές από τα πολυβόλα. Gaza now is the slaughter in Al-Mawasi area this morning where 36 people were killed in so-called safe zone. We've been operating all morning so far, all for explosive injuries. Τουλάχιστον 50 Παλαιστίνοι, ανάμεσα τους και πολλά παιδιά, σκοτώνονται στις Ισραηλινές επιθέσεις σε βόρεια και νότια Γάζα, με τις μανάδες να θρηνούν πάνω από τα άψυχα σώματα των παιδιών τους. כוחות צה"ל פשוט נכנסים בכוח לתוך הרצועה במטרה כפולה, הכרעת החמאס ושחרור חטופינו. שתי מטרות שמשולבות זו בזו, ואנחנו נשיג את שניהם. Ο Ισραηλινός στρατός κλιμακώνει τις πιο εκτεταμένες χερσαίες επιθέσεις του από τότε που τερματίστηκε η κεχηρία πριν 2 μήνες, στο πλαίσιο επιχείρησης με την κωδική ονομασία Άρματα του Γεδεών. במהלך המבצע נגביר ונרחיב את השליטה המבצעית ברצועת עזה, תוך ביטור הרצועה והנעת האוכלוסייה לשם הגנתה. בכל המקומות בהם נפעל. Η συνοικία Τζαμπαλίγια μετά τους συνεχείς βομβαρδισμούς έχει μεταβληθεί σε αιματοβαμμένα ερείπια. Επιζώντες βρίσκονται σε κατάσταση σοκ. Προσπαθούν να εντοπίσουν ίχνη ζωής, αλλά χάνουν κάθε ελπίδα. كنت قاعد بتفرج على الإبادة علينا وعلى موتنا. احنا أرقام اليوم ننتظر كلنا الموت والشهادة وإن شاء الله كلنا شهادة في سبيل الله لأجل فلسطين. Εκτός από τον πόλεμο, οι κάτοικοι αντιμετωπίζουν και το φάσμα της λιμοκτονίας. Η διανομή επισιτιστικής βοήθειας έχει σταματήσει. Το Ισραήλ ανακοινώνει πως θα επιτρέψει να μεταφερθεί μια βασική ποσότητα τροφίμων στη λωρίδα της Γάζας, ώστε να αποτρέψει μια κρίση πείνας στον άμαχο πληθυσμό, που καταλήγει να ψάχνει τα συντρίμμια για ένα κομμάτι ψωμί. בסוף להגיע למצב שיש לנו אזור שנשלט כולו על ידי צה"ל, וכל האוכלוסייה האזרחית של עזה יכולה להגיע לשם ולקבל את הסיוע כשהחמאס לא מקבל כלום. זה חלק מהכרעת החמאס במקביל ללחץ הצבאי האדיר, הכניסה המסיבית שלנו, בעצם להשתלט על כל עזה, ולהוריד את החמאס מכל היכולת לבזוז סיוע הומניטרי. Στο μεταξύ, αδιέξοδο διαπιστώνεται στις διαπραγματεύσεις εκεχηρίας που συνεχίζονται στην Ντόχα του Κατάρ. Κάτοικοι κουβαλώντας τα λιγοστά υπάρχοντά τους απομακρύνονται με κάθε μέσο από τις βομβαρδιζόμενες περιοχές. Μαύροι καπνοί και κρότοι εκρήξεων σκεπάζουν τον ορίζοντα και μαζί κάθε προοπτική εκεχηρίας.